Κυρίες και κύριοι, έφτασε η ώρα που όλοι περιμέναμε. Αμέσως τώρα ξεκινάει το φακελάκι. Με κέφι, ρυθμό και παλμό και με το πιο δυνατό σας χειροκρότημα, πάμε να υποδεχτούμε μαζί τον Αλέξανδρο. Καλησπέρα σας, καλησπέρα, μια μεγάλη καλησπέρα φυσικά σε όλους τους παρευρισκόμενους πολυμαύρεπες από εδώ και φυσικά σε όλους εσάς από το σπίτι. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα φακελάκι. Τι είναι το φακελάκι, εσάς που βλέπετε πρώτη φορά? Το δικό σας τηλεπαιχνίδι γνώσεων που κάθε εβδομάδα μοιράζει κέφι, γνώση, ψυχαγωγία, πλούσια δώρα και πολλά μετρητά, όχι μόνο όμως στους παίκτες που διαγωνίζονται κάθε εβδομάδα, αλλά και στο υπέροχο κοινό μας. Και σε όλους εσάς από το σπίτι. Συγκεκριμένα 1.000 ευρώ σε μετρητά και σε δώρα σας περιμένουν. Αλλά θα τα πούμε όλα αυτά στη συνέχεια για τα social media της εκπομπής. Γιατί κάπου εδώ ήρθε η πιο σημαντική ώρα για το κοινό μας, μάλλον, να υποδεχτούμε τη Φιλίτσα Γκόβρανου. Καλησπέρα σε όλους. Αλέξανδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα, Φιλίτσα. Σήμερα χρωματικά ταιριάξαμε. Θέλω να σου πω ότι δεν σε έχω δει πιο όμορφο. Θα απαντήσω. Θέλω να σου πω ότι δεν σε έχω δει πιο όμορφη. Πρωτοτύπησα. Φιλίτσα μου, αν και ντυθήκαμε με φωτεινά εμείς και ντύθηκε σκοτεινά το κοινό σήμερα. Κάτι πήγε λάθος, σηκώσαμε αρκετά φώτα. Όντως, δες εδώ λίγο. Έχουμε πολύ σκούρα χρώματα, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω ότι θα ανάψουμε μετά τα φώτα, τα αίματα. Και εύχομαι και τα μετρητά να αρχίσουν να ρέουν προς πάσα κατεύθυνση. Θωμά, πώς είμαστε σήμερα? Πολύ καλά. Έχουμε θετική ενέργεια. Δεν μας πτωεί καθόλου το ότι μπορεί να χάσαμε. Και ποιος μοιάζει και ακόμη είμαστε στην αρχή. Στο προηγούμενο γύρισμα, ναι. Εξάλλου δεν χάσαμε, δεν νικήσαμε, χάσαμε. Το αφήσαμε όπως είπαμε. Σήμερα θα δούμε πώς θα πάει. Κύριε Χρήστο. Μάλιστα. Κύριε Χρήστο. Καλησπέρα, Αλέξανδρε. Εμείς τα μαύρα, αλλά με δυνατή άβρα. Και να πω ότι τώρα μου είδα το μαύρο φόντο και τώρα το σκέφτηκε. Μπράβο, Χρήστο. Να ανανεώσουμε το συμβόλαιο του παιδιού. Όποτε θέλετε, με κάτι μηδενικά από πίσω. Όσα θες. Στο 0, όσο 0 και να βάλεις 0 πάμε. Και μηδενικά θα έχεις. Λοιπόν, πάμε γρήγορα να γνωρίσουμε τον πρώτο παίχτη από εσένα, αφού ο Θωμάς τον κράτησε κρυφό τον πρώτο παίχτη. Έχουμε γυναίκα, αγόρι, άντρα, παιδί. Το μοντέλο της καρδιάς μας, η Μαρία, με το ψευδόνυμο Μαύρο. Σαν την ομάδα μας. Μαρία, μπορείς να σηκωθείς. Μαρία, έρχεσαι κοντά μου και πάω ξανά στο Θωμά. Θωμά, κράτησες κρυφό τον άνθρωπο που θα αντισταθεί στο μαύρο της Μαρίας. Θα απαντήσω με το ίδιο φύλο και έχουμε κι εμείς γυναίκα, αλλά εμείς θα πρωτοτυπήσουμε. Έχουμε τη γυναίκα άσπρο. Εντάξει. Και μια και ήρθε πρώτα το μαύρο στη ζωή μας. Καλησπέρα, Μαρία. Καλησπέρα. Τι είναι αυτό που θέλει να ξέρουμε για σένα? Λοιπόν, εμένα μου αρέσει πολύ ο χορός. Χορεύεις χρόνια? Ναι, πολλά χρόνια. Κάπου στα 10. Α, ενδιαφέρον. Ναι. Αυτή τη στιγμή κάνω μπαλέτο. Πολλά υποσχόμενο. Με γνώσεις πώς θα πάμε? Καλά τα πάμε. Μου αρέσουν οι ερωτήσεις γνώσεων. Απαντάω και χωρίς να παίζω. Τυχεροί είμαστε? Όχι. Δεν είμαι πολύ καλή. Δεν πειράζει. Έχουμε και βοήθειες. Και έρχομαι σε σένα, άσπρο, που δεν συγκράτησε το όνομά σου, γιατί υπήρχε μεγάλη φασαρία. Καλησπέρα αρχικά. Καλησπέρα. Το όνομά σου? Ηλιάνα. Ηλιάνα. Θέλω να μιλάμε πιο δυνατά και κοντά στο μικρόφωνο για να είμαστε σίγουροι. Εδώ πέρα είναι όλα τέλεια. Ηλιάνα, εσύ κάποιο χόμπι? Εγώ ασχολούμαι με το τάικβοντο. Μπράβο. Βιβλία, ταινίες. Βλέπω ταινίες, διαβάζω και ένα βιβλίο από και πού. Ναι, Μάλιστα. αυτά. Αν η ζωή σου ήταν ταινία, ποιο τίτλο θα είχε, πιστεύεις? Ποιον τίτλο θα είχε? Ναι. Μαλλιά κουβάρια. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι σήμερα έχουμε να ζήσουμε πολλά. Αλλά να κλείσουμε με το πλάνο στην 9 κάμερα. Θέλω να μου βρει την κάμερα 9 και να πεις τον σημερινό σου στόχο. Να περάσουμε καλά.
Τίμιο. Υπέροχο. Μαρία, Ναι. έχουμε σημερινό στόχο για μετρητά ή και εσύ θες απλά να περάσεις καλά? Κοιτάς την κάμερα 9 και κάνεις τη δήλωσή σου. Εγώ θα ήθελα 100 ευρώ. Τζάμπασε. Λοιπόν, οπότε. Μπράβο. Τι να πω. Τίποτα. Νομίζω ήρθε η κατάλληλη Πιο στιγμή. χαμηλό budget από τη σημερινή εκπομπή δεν έχει υπάρχει ποτέ και να είναι και ικανοποιημένη. Λες και αυτό να πάρει 100 ευρώ και να περάσει καλά και η Ιλιάνα που θα περάσει καλά και κλείσαμε. Μια χαρά είμαστε, φιλίτσα. Αλέξανδρε, νομίζω ότι ήρθε η κατάλληλη στιγμή να περάσουμε στους χορηγούς της εκπομπής. Φίλες και φίλοι μου, σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας το μυστικό της επιτυχίας για όλες τις ζύμες σας. Βλέπετε πόσο λαχταριστά είναι. Πάμε να τα φτιάξουμε για να δείτε πόσο εύκολα γίνονται. Για σίγουρη επιτυχία, το μυστικό είναι η φρέσκια μαγιά το χελιδόνι. Για πετυχημένα ζυμώματα, φρέσκια μαγιά το χελιδόνι. Δίνει ζωή στη ζύμη σας. Εσύ που μια μέρα θες το κλασικό και την άλλη σκέφτεσαι κάτι εντελώς διαφορετικό. Με τους Μήλους Αγίου Γεωργίου τα έχεις όλα. Εκτός από το κλασικό, τώρα έχεις και το νέο πεντανόστιμο φαρινάπ με 5 δημητριακά. Σιτάρι, ντίνκελ, βρώμη, κρυθάρι, δίκοκο σιτάρι. Σκέφτεσαι τίποτα καλύτερο? Με τους Μήλους Αγίου Γεωργίου έχεις κάθε μέρα μια καλή ιδέα. Δοκίμασέ το σήμερα. Το φίλτρο βρύσης της Aquarius είναι ένα κομψό, λεπτό, διζαϊνάτο, μα πάνω απ' όλα περιέχει δυναμική κεραμική φύσιγγα που αποτελείται εξωτερικά από κεραμικό φίλτρο ζεόλιθου σε συνδυασμό με απολιθωμένα φύκια και εσωτερικά από ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα από κέλυ φωσκαρίδας, εμπλουτισμένο με ασίμι. Είναι ο κορυφαίος τρόπος φίλτρανσης του νερού. Απαλλαγείται από το βάρος και την ταλαιπωρία του κουβαλήματος εμφιαλωμένων νερών που είναι αναγκαίο μόνο για τις περιοχές όπου το νερό δεν είναι κατάλληλο για πόση. Ξανά κοντά σας, είστε πάντα συντονισμένοι στο φακελάκι. Ευχαριστούμε από καρδιά στους χορηγούς που για ακόμα μία εβδομάδα είναι στην παρέα μας, ακούραστα και με χαρά. Και έχουμε κοντά μας τη Μαρία και την Ελίζαμπεθ. Ελίζα. Ηλιάνα. Κοντά είναι. Ωραία. Μπήκε πρώτα η Ιλιάνα, έπρεπε να μπει, αλλά μπήκε η Μαρία. Οπότε Ιλιάνα. Ναι. Εγκεφαλικό, άνευ αιτία. Εγώ και στη Ελίζαμπεθ γυρνάω. Μα γράφει άσπρο, θα σε λέω, όχι. Λοιπόν, Ιλιάνα. Ωραία, Ιλιάνα, φουσκοποιητό. Μικρή ή μεγάλη βαλίτσα? Μεγάλη. Μεγάλη. Μ' αρέσει. Αλέξανδρε, είναι πολύ βαριά. Πρέπει να είναι γεμάτη δώρα. Εδώ τα διάσουμε. Ορίστε, καλή επιτυχία. Πού φεύγετε, θα πάρετε τα φακελάκια σας. Θέλω να σας αφήσω λίγο μόνο στο πλάνο με τη βαλίτσα και θα ξανάρθω να τα πάρω. Εγώ βιάζομαι την κλίση του βαλίτσα γιατί αυτή η βαλίτσα μου κρύβει όλο το πλάνο. Ευχαριστώ πολύ. Και φοβάμαι μην έχουμε και θέματα με τον Νίκο. 4 χρόνια έχουμε αυτά. Οπότε, Ιλιάνα. Επέλεξες βαλίτσα. Μαρία, επιλέγεις κατηγορία ερωτήσεων. Ωραία. Επιλέγω τα ζώα. Τα ζώα. Έχουμε κάποια σχέση με τα ζώα, έχουμε κάποιο κατοικίδιο, τα αγαπάμε πολύ, τα έχουμε αδυναμία. Μ' αρέσουν γενικά τα ζωάκια. Είχα παλιότερα ένα σκυλάκι, αλλά τώρα δεν έχω. Συνέβη το μοιραίο ή το δώσαμε? Συνέβη το μοιραίο. Πολύ ωραία. Ήταν μεγάλες ηλικίες, οπότε... Τι πας, βλέπω πριν 4 μέρες χάσαμε ένα σκυλάκι που είχαμε κι εμείς και τώρα δεν έχουμε, αλλά αυτά δεν είναι για χάρη θεϊσμού. Ιλιάνα, έχουμε κάποιο κατοικίδιο? Έχω καναρίνια και κάτι ψάρια. Εύκολο, θα ήθελα να έχεις κάτι πιο παράξενο, γιατί σου βλέπω Εγώ θα κόκκινο. ήθελα μια γάτα. Τόσο παράξενο, πού να βρεις στην Ελλάδα κάτι? Εγώ σκεφτόμουν κάτι κροκόδιλο, αλλά ποιο σκυλάκι. Παρ' όλα αυτά, να πούμε λίγο γρήγορα μια φορά για αυτά που μας βλέπετε πρώτη φορά από το σπίτι, τους κανόνες της εκπομπής. Δεν δίνετε σημασία στον τόνο της φωνής μου, απαντάτε α ή β αφού ανεβάσετε το μπελάκι. Αν δεν ανεβάσετε το μπελάκι, αυτό σημαίνει βοήθεια. Συγκεκριμένα, πατώντας το κουδουνάκι, ενεργοποιείται η βοήθεια. Έχουμε 3 πιθανές βοήθειες. Ένα είναι η βοήθεια του Πεπίτου, του παπαγάλου της εκπομπής, που στα φτερά του κρύβει 4 χρησμούς. Στις 2 περιπτώσεις λέει ξεκάθαρα την απάντηση. Στις άλλες 2 θα σας ταλαιπωρήσει. Και το αφήνω εδώ. Από εκεί και πέρα έχουμε και το υπέροχο κοινό μας.
που είναι πάντα πρόθυμο να συμβάλλει στο να μοιράσουμε πολλά μετρητά. Και αλλιώς μπορείς είτε δημοσκόπηση, με τη βοήθεια της δημοσκόπησης, είτε επιλέγοντας κάποιον στον κοινό που φαντάζεται ότι για κάποιο λόγο μπορεί να ξέρει τη συγκεκριμένη ερώτηση. Αυτά εύκολα, απλά, κατανοητά, τα καταλάβαμε μέχρι εδώ. Τέλεια. Πάμε σιγά σιγά για τα ζωάκια να δούμε. Εντάξει, ένα ζώο που αρχικά το ξέρουμε. Πόσα δάχτυλα έχουν οι κότες? Α3, Β4. Δεν ξέρω αν είναι ερώτηση παγίδα ή τόσο απλή. Και στο κοινό υπάρχει διχασμός. Εδώ δεν έχουμε απάντηση. Ανεβάζετε τα ταμπελάκια εκτός αν μου πείτε κάποια βοήθεια. Λοιπόν, είδα τις δύο απαντήσεις, να τις δει και ο κόσμος που μας παρακολουθεί από το σπίτι. 3 λέει. Φιλίτσα μου, ταιριάζει εκεί δώρο μετρητά. Ναι, τα μετράω λίγο, τα βλέπω. Εγώ δεν το ξέρω. Εσύ πόσο τα βγάζεις τα δαχτυλάκια από τις κοτούλες? Νομίζω 4. Μπράβο στη Φιλίτσα, δυστυχώς απαντήσατε λάθος, δεν πειράζει παιδιά, τώρα σιγά σιγά νιώθω ότι ζεσθενόμαστε. Ποια ζώα περνάνε τη διαδικασία της ημινόπαυσης? Περνάνε και τα ζώα μάλλον, όχι μάλλον, για να το λέει εδώ σίγουρα. Α, ελέφαντας και φάλαινα, Β, γάτα και τίγρες. Δεν έχετε και ελέφαντα σπίτι. Θα μου πεις έχετε φάλαινα, όχι. Άλλο αυτό. Αλλά σίγουρα γάτα και τίγρη δεν θα... Όχι, γάτα θέλει. Πού θέλω να καταλήξω. Όπως και να έχει. Α, ελέφαντας φάλαινα, Α, Β, γάτα τίγρης. Νομίζω παιδιά εδώ πέρα μπορείτε και βοήθεια, αλλά ή πεπίτο και τα λοιπά. Φαντάζομαι δεν το ξέρετε, εκτός να πάει κάπου το μυαλό σας. Ποιο ήταν το Α ελέφαντας, παύλα φάλαινα, Β γάτα τίγρης. Α απάντησαν και τα δύο παιδιά. Φιλίτσα, μια και με τα ζώα τα πας καλά. Έχω την εντύπωση ότι είναι το Α. Εγώ αν και θα ορκιζόμουν ότι είναι το Β η γάτα και ότι διαρκεί για χρόνια, γιατί αυτές οι γατούλες είναι άτιμα ζώα, παρόλα αυτά απαντήσατε σωστά και μπράβο σας. Έτσι τους ελέφαντες. Και πάμε σε ένα άλλο πολύ αγαπημένο μας ζώο, το οποίο το έχουμε δει και σε ταινία. Το μυρμήγκι φιλοκόπος. Βέβαια, ξέρω είναι το φιλοκόπος. Μέχρι πόσες φορές μπορεί να σηκώσει το βάρος του? Α, 50 φορές το βάρος του. Β, 40 φορές. Γ, 30 φορές. 50 φορές. Δηλαδή, αν εγώ που είμαι 85 κιλά, έπρεπε να σηκώνω. Δεν μπορώ να το υπολογίσω. 4.200. Με πολύ εύκολα μαθηματικά, που τα έχω γραμμένα. Α, 50 φορές, Β, 40, Γ, 30. Μεγάλη αγωνία στο κοινό. Και να παίζαμε για αυτοκίνητο. Λοιπόν, απάντησαν και οι δύο. Το ίδιο. Άρα έχουμε ισοπαλία. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να σημαίνει κάτι αυτό. Εγώ θα ρωτήσω και στις δύο. Θέλει κάποια να αλλάξει απάντηση? Όχι. Άντε καλά. Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Το 40 ποιο είναι? Το 40 είναι το Β. Γ 30, Α 50. Και κάπου εδώ οι ενοχές μου αρχίζουν ξανά να μου χτυπούνται την πόρτα, γιατί σωστό ήταν το Α και δυστυχώς Μαρία μου το πρώτο φακελάκι δώρων είναι για την Ηλιάνα. Ελίζαμπετ. Παρακαλώ. Πάρω. Τέλεια, καλή επιτυχία. Φιλίτσα μου, όπως είσαι εκεί, μπορείτε να μου κόψεις το πλάνο. Όχι, θα έρθω εδώ. Εδώ είμαι καλά. Νομίζω εδώ είμαι πολύ καλά για να πω, μπορείτε να δείτε τους τρόπους με τους οποίους μπορείτε να δηλώσετε και εσείς συμμετοχή και να έρθετε στο φακελάκι. Και επειδή στο φακελάκι όμως κανένας μόνος, ελάτε στην παρέα μας με ένα απλό μήνυμα στο 6987 33 31 77 ή στη σελίδα μας στο Facebook Φακελάκι. Εξασφαλίστε τώρα μια θέση και ελάτε να παίξουμε, να διασκεδάσουμε και να κερδίσετε μέχρι 1.000 ευρώ μετρητά. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς, δεν χορταίνω να το λέω για τα όμορφα λόγια που μας στέλνετε.
Σίγουρα κάποιοι ντρέπεστε να έρθετε εδώ πέρα στα κορίτσια για να παίξετε. Παρ' όλα αυτά, η αγάπη σας περνάει και σας ευχαριστούμε από καρδιά. Σίγουρα όμως, ελάτε να παίξετε, θα καταλάβετε ότι περνάμε. Είμαστε σαν οικογένεια εδώ πέρα. Δεν αντιλαμβάνεστε τις κάμερες κτλ. Πιστεύω ήδη που πέρασε ο χρόνος, αγχώνεστε. Όχι, καθόλου. Και σκέψου, έχουμε 2 νεαρά κορίτσια. 2 νεαρά κορίτσια. Λοιπόν, ποια επιλέγει η κατηγορία ερωτήσεων τώρα? Εγώ. Εσύ. Εγώ. Λιάννα. Τις ξέρουμε, τις θυμόμαστε. Έχουν πέσει κιόλας. Αγαπημένη τηλεόραση, γεωγραφία, ερωτηματικό, μαγειρική, Ιστορία. μουσική. Ιστορία από ένα νεαρό κορίτσι είναι το τελευταίο που ίσως περίμενα να ακούσω. Αγαπάμε την ιστορία. Κάτι κάνω. Μπράβο, πολύ καλό αυτό, γιατί η αλήθεια είναι φιλίτσα. Εγώ ακούσα 2 πράγματα. Την ιστορία και τα μαθηματικά. Εγώ πάλι τη γυμναστική και τη γυμναστική. Και πώς ήσουν στη γυμναστική? Πάρα πολύ καλή. Πολύ χαίρομαι. Μαρία, με την ιστορία πώς τα πάμε? Μήπως το κάνει εκ του πονηρού, φοβάμαι. Λέει, εγώ είμαι καλή, η Μαρία ίσως όχι. Όχι, και εγώ καλή είμαι στην ιστορία, θέλω να πιστεύω. Εντάξει, δεν είναι και το αγαπημένο μάθημα. Για να δούμε, πάμε να το ζήσουμε. Ούτως ή άλλως ΑΒ είναι, όλα καλά θα πάνε. Πρώτη ερώτηση, ποιος είπε τη φράση «Μολόν λαβέ»? Είναι κάτι το οποίο ίσως όλοι κάπου έχουμε ακούσει. Θα δώσω και πιθανές απαντήσεις. Α. Κολοκοτρώνης, Β. Λεωνίδας. Ωραία, να το δούμε και ο κόσμος στο σπίτι. Σωστά είναι. Το χειρότερο, φιλίτσα, νομίζω είναι ότι επαναπαυτήκαμε στην ιστορία μας και στο παρελθόν μας. Πάντως, στο παρελθόν δεν τρώγεται. Ξαναγράφεται. Δεύτερη ερώτηση. Πότε έπεσε το τείχος του Βερολίνου? Είστε πάρα πολύ μικρά κορίτσια, τώρα δεν ξέρω αν θα το ξέρετε. Παρ' όλα αυτά, η τύχη μετράει. Α. 1964 ή Β. 1989. Σίγουρα έχετε ακούσει για το τείχος που έχει πέσει, του Βερολίνου. Θέλω να πω ότι ήδη είμαστε στο δεύτερο γύρο. Φυσικά. Υπάρχει και μια βοήθεια. Γιατί μ' ακούνε? Βοήθεια. Κοίταξε. Θεωρώ ότι υπάρχουν άτομα τα οποία ήταν ζωντανά, το έζησαν, το άκουσαν. Υπάρχουν άτομα, αλλά μπορεί είτε δημοσκόπηση είτε κάποιον συγκεκριμένο κύριο, κυρία από το κοινό που θα ήθελε να μας δώσει την απάντησή του. Δημοσκόπηση. Αν και ο κύριος εκεί είναι πολύ έτοιμο. Τα ταμπελάκια αναχείρας λοιπόν, και ξαναεπαναλαμβάνω την ερώτηση για να είμαστε τυπικοί. Πότε έπεσε το τείχος του Βερολίνου? Αυτό να μην το πούμε. Α. 1964, Β. 1989. Κρίνετε τη δίκη της Ηλιάνας στα χέρια σας. Λοιπόν, δείξτε τις απαντήσεις σας. Και εμείς. Όλοι. Λοιπόν, το κοινό Β απαντάει το Β. Το κοινό Α το Α. Το κοινό Α είναι νέο σε ηλικία. Το κοινό Β Πρόσεξε τι θα πεις. είναι νέο σε εμπειρία. Λοιπόν, από εδώ Β, από εδώ Α. Θα ακούσεις την ομάδα σου, Ηλιάνα, ή την ομάδα Β? Ποιον πιστεύεις περισσότερο? Πρώτη φορά τόσο δικασμένο το κοινό. Πραγματικά. Κάποιες απαντήσεις άλλαξαν, παρ' όλα αυτά. Να δουν οι τηλεθεατές τις Μπορώ να απαντήσεις. αλλάξω. Βεβαίως. Σωστό είναι το Β. Μαρία μου, παρακαλώ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί την επόμενη φορά τελευταία στιγμή άλλαξε η Μαρία και πέρασε μπροστά η Ηλιάνα, και τώρα τελευταία στιγμή άλλαξε η Ηλιάνα και πέρασε μπροστά η Μαρία. Κάπου εδώ όμως, γιατί υπάρχει μεγάλη αγωνία, φιλίτσα μου, θέλω, γιατί έρχεται ο τρίτος πιο καθοριστικός γύρος, να πάμε σε ένα σύντομο πρώτο και τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα και παρερχόμαστε σε πολύ λίγο με τον τρίτο γύρο και φυσικά τον τελικό και την ερώτηση του τηλεθεατή. Και φακελάκι.
Και έχουμε σε σένα, Θωμά, όπου σήμερα πραγματικά ντέρμπι μεταξύ των δύο νεαρών κοριτσιών. Είχαμε, δεν είχαμε, πάλι ντέρμπι το κάναμε. Μας αρέσει αυτό, το αγαπάμε το ντέρμπι. Σας αρέσει, εντάξει, θέλαμε να βάλουμε λίγο suspense, θέλαμε να είναι λίγο έτσι πιο... Λίγο παραπάνω σαλτσούλα. Ναι, μην το πάρουμε και φύγουμε. Θα ήταν πολύ απλό. Ο κόσμος όμως τι πιστεύει, περνάει και καλά. Να ρωτήσω την κυρία Χρύσα. Πώς νιώθεις, κυρία Χρύσα, σαν κοινό καταρχάς? Εξίσου ωραία με το να παίζεις. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Προαίσθημα έχουμε, Χρύσα, για το σημερινό νικητή. Θα ρω πως θα είναι η Μαρία η νικήτρια. Η Μαρία, από την άλλη μεριά. Το άσπρο είναι δικό μας. Ποιος πιστεύεις θα κερδίσει? Παρ' όλα αυτά, νιώθω ότι το μαύρο θα υπερισχύσει. Το άσπρο είναι το δικό μας. Ποιος πιστεύεις θα κερδίσει? Χρήστο, έρχομαι σε σένα. Που ήδη η ομάδα Β, η ομάδα Α, σήμερα τα έχουμε κάνει. Μην μπερδευόμαστε. Σαν τα μαύρα μας. Χρήστο, Αλέξανδρε, τι πιστεύει η ομάδα Β? Φυσικά πιστεύω ότι η ομάδα Β υποστηρίζει την ομάδα της, χειροκρότημα. Ευχαριστώ την ομάδα μου. Και θα ρωτήσω... Φτωχό. Για πάμε μία ακόμα. Πάμε λίγο. Και ακόμα. Νάνση, θέλω να μου πεις, τι πιστεύεις, πώς τη βλέπεις τη Μαρία? Πιστεύω ότι θα είναι η νικήτρια. Γιατί μπορούμε. Γιατί το μαύρο νικάει. Άρα, να μην χρονοτριβούμε άλλο, πάμε σε σένα, Φιλίτσα. Ηλιάνα, μαύρο ή καφέ? Καφέ. Ωραία. Μαύρο. Το πραγμάτων. Έρχομαι στον αγαπημένο μας τροχό, θα γυρίσω από εδώ, πολύ πολύ δυνατά. Θα σου φύγει όμως, Φιλίτσα. Ναι. Μαύρο. Μαύρο ποιος είπε? Η Μαρία. Ηλιάνα, βλέπεις ότι υπήρχε κάτι λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, δεν σημαίνει όμως κάτι. Το φακελάκι είναι το παιχνίδι των ανατροπών και πιστεύουμε σε όλους και σε όλα μέχρι τελευταία στιγμή. Ναι. Οπότε δεν θέλω να το είσαι. Εννοείται. Έτσι, μπράβο. Ένα χειροκρότημα τώρα για την Ηλιάνα. Θυμήστε μου λίγο ποιος επιλέγει τώρα κατηγορία ερωτήσεων. Η Μαρία αφού κέρδισε. Άρα, πέρα από τις κατηγορίες ερωτήσεων που έχω εδώ πέρα κάτω στο δικό μου βαλιτσάκι, πάμε και τα κασελάκια μας, τη Φιλίτσα. Ξέρεις τι ερωτήσεις έχουμε εκεί πέρα? Ξέρω. Βλέπει το φακελάκι. Και μπράβο της και πολύ καλά κάνει. Εγώ όμως να πω τις κατηγορίες. Έχουμε ζώδια, έχουμε γυναικεία ομορφιά, έχουμε παροιμίες και ποδόσφαιρο. Και έχουμε μικρό και μεγάλο. Τέλειο. Οπότε, ζώδια. Ζώδια. Και μικρό ή μεγάλο? Το μεγάλο. Το μεγάλο. Αλέξανδρε. Ηλιάνα, με τα ζώδια πώς θα πάμε? Καφέ. Τέλεια τα πάμε. Καταπληκτικά. Εντάξει, εύχομαι να είσαι τυχερή. Βοήθεια, ενεργοποίησης βοήθεια. Μαρία, θυμίζω ότι έχεις μια βοήθεια ακόμα. Με τα ζώδια έχουμε κάποια γνώση? Δεν τα παρακολουθώ και πάρα πολύ, αλλά κάτι ξέρω. Τι ζώδιο είμαστε το πιο προνομικό? Δίδυμος. Μάλιστα. Εσύ, Μαρία? Εγώ είμαι Ταύρος. Ταύρος, θα βάλω λίγο πιο μπροστά στο μικρόφωνο. Και θα έρθω εδώ να κάνουμε δίπλωμα. Είναι εύκολη. Για να δούμε. Εύκολη. Τι ζώδιο είναι κάποιος που έχει γενέθλια όταν γιορτάζει ο Κλεάνθης? Πανεύκολο. Πολύ εύκολο. Και θα βοηθήσω. Ναι. Δηλαδή, ο Κλεάνθης πότε γιορτάζει? Αγίων Πάντων 14 Ιουνίου. Τώρα το έκανε κουπεπέ. Δηλαδή, τι ζώδιο είναι κάποιος που γιορτάζει 14 Ιουνίου. Μη μιλάει το κοινό. Α. Δίδυμος. Β. Καρκίνος. Ησυχία. Οπότε σίγουρα η Ηλιάνα, άμα είναι το Α, δεν πρέπει να δείξει την απάντηση. Άμα είναι το Β, πάλι δεν πρέπει να δείξει την απάντηση. Θέλω να προσέξω πώς ανεβάζει την απάντηση. Το Α ποιο είναι? Δίδυμος ή Καρκίνος? 14 Ιουνίου. Αγωνία. Μεγάλη αγωνία. Και εγώ πολύ. Να δούμε και οι δύο τι απαντήσανε. Μπράβο. Μπράβο, ναι, είναι δίδυμος. Αν επιτρέπετε, χωρίς χρονολογία, πόσο του μήνα είσαι εσύ? 31 Μαΐου. Άρα κατάλαβες ότι είναι στην Ναι, αλλαγή. είναι Ήταν κοντά. ερώτηση που δεν ήξερες σαν χώδ και σαλίδεσαι το... Εκεί έρχεται το κομμάτι Ναι. τύχε. Ειλικρινά, πάμε στην επόμενη ερώτηση και είναι μια Για να δω, ερώτηση έχω που μεγάλη ήθελα αγωνία. πάρα πολύ να την κάνω. Δηλαδή, έτσι, σε αυτή την καριέρα που έχω, θέλω πάρα πολύ να κάνω αυτή την ερώτηση. Ναι, Και αν θα μπορούσα να την κάνω και στον ίδιο. Να το καλέσουμε. Θα ήθελα πολύ. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση, κορίτσια μου. Τι ζώδιο είναι ο Σάκης Ρουβάς? Χειροκρότημα δεν έχει για το Σάκη? Άντε, για το Σάκη.
Α. Ταύρος ή Β. Παρθένος. Γρήγορα απάντησε. Αποφασιστικότητα. Περιμένουμε λίγο η Ηλία να το σκέφτεται. Πάμε σιγά σιγά να... Δεν είδα ούτε εγώ. Β. Έχουμε χάσει. Να πω εγώ κάτι επειδή... Ναι, δεν είναι Παρθένος, Παρθένος είμαι εγώ. Είναι Ταύρος ο Σάκης. Δεν πειράζει. Από ό,τι καλύτερα μας βλέπει ο κύριος Σάκης Τρουβάς. Τρίτη ερώτηση. Παιδιά, εδώ κρίνονται τα πάντα. Κρίνεται ποιος θα πάει τελικό. Γιατί έχουν ένα-ένα, Ένα-ένα στους γύρους, ένα-ένα σε ερωτήσεις. Θα με βοηθήσεις λίγο. Εγώ θα πω την ερώτηση, η Φιλίτσα θα πει τις απαντήσεις. Ποια είναι τα ζώδια του αέρα? Α. Λέων τοξότης δίδυμος. Β. Δίδυμος ζυγός υδροχόος. Εδώ έχουμε και Γ. Λέων υδροχόος ιχθύς. Αυτό είναι όντως η ερώτηση. Την προηγούμενη την ήξερα. Βεβαίως. Την απάντηση ή την ερώτηση θέλετε? Την ερώτηση, την απάντηση. Αρχικά να πούμε. Ποια είναι τα ζώδια του αέρα? Ωραία, και είναι Λέων τοξότης δίδυμος, Δίδυμος ζυγός υδροχόος ή Λέων υδροχόος ιχθύς. Έχουμε και Γ, έτσι, βρίσκεται κάτω, μπορείτε και αυτό να επιλέξετε. Να πω ότι υπήρχε και βοήθεια που η Μαρία δεν ενεργοποίησε. Ίσως να ήταν μια τακτική που ήθελε να το ρίξει στην τύχη. Να δούμε τις δύο απαντήσεις. Α, Γ. Είναι το Β. Και επειδή βλέπω τους χρόνους, αναγκαστικά ενεργοποιούμε την κατηγορία SOS. Πάμε στην κατηγορία SOS. Να πούμε ότι σε αυτή την κατηγορία είναι εξαφνικός θάνατος, υπάρχει Α, Β, Γ. Καλή επιτυχία, μπορεί να έχει τα πάντα, δεν θέλω να αγχώνεστε. Μέχρι εδώ πραγματικά πώς του φτάσατε, μου φάνηκε ότι θα πήγαινε πολύ γρήγορα, αλλά τελικά. Φιλίτσα μου, γιατί τρέμεις, τόσο άγχος έχεις? Είναι δύσκολη ερώτηση. Αλλά και τα κορίτσια. Ωραία, πάμε στη δεύτερη. Δεν ξέρω. Όχι, ας το πάρουμε τη σειρά, θα μπερδέψουμε τους πάντες. Λοιπόν, σε ποια τραγωδία είναι η στίχη «Έρος ανήκατε μάχαν»? Το κοινό το ξέρει, αλλά δεν διαγωνίζεται το κοινό. Α. Αντιγόνη, Β. Ηλέκτρα, Γ. Ελένη. Άρα καταλαβαίνεις την ταραχή μου λίγο, ήταν δύσκολο λίγο. Εντάξει, δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση του κοριτσιού για να είμαι ειλικρινής. Όσο θα ήθελα τώρα που είναι και ο Φίνικας από πίσω, κοίταξε το αεροπλάνο. Να είμαστε σε ένα νησί. Ένα κοκτέιλ. Εγώ. Εντάξει, άντε να είμαστε σε ένα νησί οι δυο μας. Κάνα κι άλλος κόσμος, να πίνουμε τα κοκτέιλάκια. Έχουν απαντήσει. Τώρα κάθομαστε εδώ, αγχωνόμαστε. Να δει και ο κόσμος τις δύο απαντήσεις των κοριτσιών, Α και Β. Να το παίξω πονηρά. Θέλω εσύ, ναι. Θέλει λοιπόν να αλλάξει κάποιος την απάντησή του? Η Ιλιάνα σίγουρα όχι. Εντάξει, Μαρία, μετά από αυτό που σου έκανα, έχουμε νικητή. Νομίζω δεν θα τα άλλαζες με τίποτα. Έχουμε νικητή. Και είναι το Α. Ιλιάνα, έχεις ανατρέψει τα προγνωστικά, τα αισθήματα, τα πάντα όλα. Δεύτερο φακελάκι δώρο δικό σου. Μπράβο, καλή επιτυχία. 2 φακελάκια, το πλάνο στον κύριο Χρήστο. Ναι, Χρήστο μου συμβαίνουν και αυτά, δεν πειράζει. Παρ' όλα αυτά, πάμε λίγο να δούμε τι κέρδισε. Γενικά είσαι τυχερή, Μαρία? Όχι. Ξέρετε, όταν κάνεις αυτογνωσία, αυτό που μαθαίνεις είναι ότι το πάνε είναι να πιστεύεις κάτι. Ναι. Και εσύ, μάλλον αυτό που ισχυρίστηκες μόλις τώρα, το πιστεύεις αρκετά. Γιατί ακανές ερώ, παιδιά, δυστυχώς. Όλα αυτά θα σε γλυκάνουν και εσένα. Στεναχωρέθηκες? Όχι, ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία, οπότε... Πέρασες καλά? Ναι, πάρα πολύ ωραία, θα γλυκαθώ κιόλας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά θέλουμε τη θετική μας ενέργεια στην Ηλιάνα, γιατί αμέσως τώρα, πέρα από τους χορηγούς και την ερώτηση τηλεθεατή που αφορά όλους εσάς, έρχεται ο μεγάλος τελικός και θα το ζήσουμε παρέα με την Ηλιάνα. Όπως πια αρχίσετε σιγά σιγά να μαθαίνετε, ήρθε η ώρα που όλοι εσείς από το σπίτι, περισσότεροι τουλάχιστον, περιμένατε.
Γιατί ήρθε η ώρα του τηλεθεατή. Ερώτηση του τηλεθεατή. 19 Μαΐου, υπενθυμίζω, του 2024 τώρα δηλαδή, 3 από εσάς κερδίζουν από 100 ευρώ μετρητά. Με τους τρόπους που θα πούμε συνέχεια. Παίζουμε με την ερώτηση νούμερο 2. Σε ποιο νησί αναβιώνει η λαμπαδιφορία? Ανήμερα της 25ης Μαρτίου, όπου μαθητές και ενήλικες φιλίτσα ξεχύνονται στους δρόμους του νησιού με λαμπάδες και κεριά ψάλλοντας σε βατήρια. Α. Στην Κέρκυρα, πήγα πέρυσι. Β. Στη Λέσβο σπούδαζα, για άρχιση πληροφορία της εκπομπής. Γ. Στη Ρόδο, τι γίνεται, εκεί πέρα πήγα πρόπερση. Και Δ. Στη Σκιάθο. Σκιάθο πότε πήγα, ούτε εγώ θυμάμαι, στη 24 μου. Πριν ένα χρόνο. Όχι, πάνε παραπάνω χρόνια. Α. Τώρα άντε να θυμάσαι τις απαντήσεις. Α. Κέρκυρα, Β. Λέσβο, Γ. Ρόδο, Δ. Σκιάθο. Σκανάρετε το QR code που εμφανίστηκε στην οθόνη σας και μεταφέρετε στη σελίδα μας στο Facebook φακελάκι. Εκεί δίνετε την απάντησή σας τι πιστεύετε ότι είναι. Υπενθυμίζω ότι παίζουμε με την ερώτηση 2, αλλά στο πρώτο σχόλιο καρφιτσωμένο θα βρείτε και την ερώτηση 1 για να απαντήσετε ξεχωριστά με ένα δεύτερο σχόλιο για 2 συμμετοχές. Τόσο απλά. Μέχρι 18 Μαΐου συμμετοχές, από 19 του μήνα, 3 τυχεροί από 100 ευρώ. Θα εμφανιστεί όμως και ένα δεύτερο QR code εδώ δίπλα μου, μέσα στο οποίο μπορείτε να σκανάρετε και να μπείτε και να πάρετε. Όχι, τι να πάρετε. Δεν παίρνετε. Όχι, παίρνετε σε άλλο. Ναι. Σε εκείνο αφήνετε τα σχόλιά σας. Θετικά ή αρνητικά. Εμείς τα θέλουμε όλα. Έτσι δεν είναι? Όλα, για να είμαστε καλύτεροι. Και πάλι κερδίζουν. Τι κερδίζουν, Αλέξανδρε? Κερδίζουν μία τηλεόραση 32 inch high definition. Και είδατε, γιατί κρατάνε το καλό χειροκρότημα για τη συνέχεια. Προσφορά από τις μαγιές Lexar, τα κυβάκια που πρέπει να υπάρχει στο κάθε ψυγείο, ένα PlayStation 5. Μεγάλα δώρα και τα δύο. 2 δώρα δίνουμε στο YouTube, κάνοντας απλά ένα σχόλιο. 3 δώρα δίνουμε στο Facebook με την ερώτηση του τηλεθέτη, σύνολο 5. Αξία συνολική 1.000 ευρώ. Νομίζω καλά πήγαμε μέχρι εδώ. Τέλεια. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε σε όλους. Αυτά είχα να πω κι εγώ. Πάμε τελικό. Πάμε τελικό. Φίλες και φίλοι μου, σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας το μυστικό της επιτυχίας για όλες τις ζύβες σας. Βλέπετε πόσο λαχταριστά είναι. Πάμε να τα φτιάξουμε για να δείτε πόσο εύκολα γίνονται. Για σίγουρη επιτυχία, το μυστικό είναι η φρέσκια μαγιά το χελιδόνι. Για πετυχημένα ζυμώματα, φρέσκια μαγιά το χελιδόνι. Δίνει ζωή στη ζύμη σας. Εσύ που μια μέρα θες το κλασικό και την άλλη σκέφτεσαι κάτι εντελώς διαφορετικό. Με τους Μήλους Αγίου Γεωργίου τα έχεις όλα. Εκτός από το κλασικό, τώρα έχεις και το νέο 5νόστιμο φαρινάπ με 5 δημητριακά. Σιτάρι, ντίνκελ, βρώμη, κρυθάρι, δίκοκο σιτάρι. Σκέφτεσαι τίποτα καλύτερο? Με τους Μήλους Αγίου Γεωργίου έχεις κάθε μέρα μια καλή ιδέα. Δοκίμασέ το σήμερα. Το φίλτρο βρύσης της Aquarius είναι ένα κομψό, λεπτό, διζαϊνάτο, μα πάνω απ' όλα περιέχει δυναμική κεραμική φύσιγγα που αποτελείται εξωτερικά από κεραμικό φίλτρο ζεόλιθου σε συνδυασμό με απολιθωμένα φύκια και εσωτερικά από ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα από κέλι φωσκαρίδας, εμπλουτισμένο με ασίμι. Είναι ο κορυφαίος τρόπος φίλτρανσης του νερού. Απαλλαγείτε από το βάρος και την ταλαιπωρία του κουβαλήματος εμφιαλωμένων νερών που είναι αναγκαίο μόνο για τις περιοχές όπου το νερό δεν είναι κατάλληλο για πόση. Μετά από ένα πραγματικά τρίτο γύρο που καρδιοχτυπήσαμε όλοι μας, έχουμε κοντά μας την Ηλιάνα, αποφασισμένη, σε αντίθεση με τα προγνωστικά και όλα αυτά, να συνεχίσει την πορεία της και να πάμε για μετρητά. Ναι. Ηλιάνα, στην αρχή είχες πει ότι όταν είχες έρθει, ότι θες να φύγεις με χαρούμενη απλά. Οπότε ήδη είμαστε κερδισμένοι με 2 δώρα και πάμε για μετρητά. Και φαντάζεσαι η κοπέλα που ήρθε για να περάσει καλά. Για να περάσει καλά, κερδίσει 1.000 ευρώ μετρητά. Να πάρει το 100 της Μαρίας που ήθελε. Και το 25 που χρωστάμε από την προηγούμενη. Λοιπόν, Ηλιάνα μου, μη μας δίνεις σημασία. Ναι, λέω.
Α, ναι, μάλιστα. Είπες το όνομά της σωστά όμως. Αυτό απόδειξε. Κάτι δεν πήγε καλά. Μπράβο σου. Αγαπημένη τηλεόραση έχει περισσέψει γεωγραφία, ερωτηματικό, μαγειρική, μουσική, ιατρική, τεχνολογία και παράξενα ρεκόρ Guinness. Ναι. Ναι, είπε τώρα τα άκουσα. Ναι. Έχω εδώ δίπλα μου τη χιλή, δεν ξέρω, μικροφωνίζω. Μουσική. Μουσική. Μ' αρέσει αυτή η κατηγορία. Γιατί? Γιατί ακούω πολύ μουσική. Προλαβαίνεις. Προλαβαίνω. Εντάξει. Έχουμε ελληνικά, ξένα. Διαλέγω. Όχι. Α. Θα ήταν ωραίο, αλλά δεν το έχουμε σκεφτεί. Εσύ τι ακούς, ελληνικά, ξένα. Έχεις καλή φωνή, τραγουδάς. Καταπληκτική φωνή. Δηλαδή. Θέλω να την ακούσω. Όχι. Θα μας πεις, όχι, εντάξει. Όχι. Έχουμε αγαπημένο τραγουδιστή. Το Στάκη Ρουβά πριν που τον είπαμε, τον ξέρουμε, γιατί είσαι και πολύ μικρή σε ηλικία. Το ξέρουμε. Εντάξει, εννοείται το ξέρουμε. Έχουμε κάποιο αγαπημένο τραγουδιστή, ξένο ή Έλληνα. Ό,τι μ' αρέσει ακούω. Δεν έχω κάτι αγαπημένο. Κάποιο τραγουδιστή. Όχι. Ό,τι μ' αρέσει. Η μουσική μπορεί να μειώσει τους σπαλμούς της καρδιάς και την πίεση του αίματος. Αυτό που είπα είναι σωστό ή λάθος? Η μουσική άρα και μπορεί να κάνει θαύματα. Μπορεί να μειώσει τους σπαλμούς της καρδιάς και την πίεση του αίματος. Ναι, α, ναι, β, όχι. Μην δίνεις ποτέ και για κανένα λόγο σημασία στον τόνο της φωνής μου. Ησυχία. Καλά ξεκινήσαμε. Το πρώτο φακελάκι μετρητών είναι δικό σου. Έλα, Ηλιάνα μου. Καλή επιτυχία. Στον Ντουκάν. Πάμε σε αγαπημένη τραγουδίστρια, η Ρίτα Σακελαρίου. Στο τραγούδι «Οι Σαραντάρες». Φαντάζομαι εσύ μην το ξέρεις. Θα βοηθήσω. Η Ρίτα Σακελαρίου στο τραγούδι «Οι Σαραντάρες» αναφέρει πως ισούνται α με 2 εικοσάρες, β με μισή 80άρα. Οι Σαραντάρες, σύμφωνα με το γνωστό τραγούδι, ισούνται με 2 εικοσάρες ή με μισή 80άρα. Γ, 1/4 160. Το κοινό για κάποιο λόγο είναι έτοιμο για δημοψήφισμα, δημοσκόπηση, αλλά δεν είμαστε στο 2015 πότε έχει γίνει. Με 2 Αλέξανδρε, αυτή την απάντηση την ήξερα. Αυτή την ερώτηση. Μη ρωτήσεις γιατί. Η Σαραντάρη, εντάξει, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να βγει τραγούδι με μισή 80άρα. Κάπου εδώ. Ναι. Έχεις 2 φακελάκια δώρων και 2 φακελάκια μετρητών. Σίγουρα είμαστε χαρούμενοι. Παρ' όλα αυτά, θέλεις να θυσιάσεις τα 2 δώρα για ακόμα ένα φακελάκι μετρητών ή να σταματήσουμε εδώ πέρα? Θα τα θυσιάσει, παιδιά, χωρίς αγωνία. Επειδή σίγουρα φιλίτσε, εμείς θα έχουμε από 2 φακελάκια μετρητών να ανοίξουμε, θα πάω στα υπέροχα παιδιά που. Τι γίνεται, όλα καλά εκεί πέρα, πέσανε τίποτα, να φωνάξουμε. Θέλω αγωνία, να δούμε τι θυσιά. Θέλω πραγματική αγωνία. Νομίζω ήδη ο Θωμάς είναι έτοιμος. Χρήστος σε πρόλαβε στη στροφή. Απλά να έχει το μικρόφωνο αναχείρα. Η καρδιά σου όλα καλά, να σου βάλουμε λίγο μουσικούλα να πέσει η πίεση. Θα τη χρειαστούμε. Ξεκίνα, Χρήστο. Δυστυχώς. Τα μαύρα ντυμένος κι εσύ. Μαύρη ψυχή μου, μαύρη στεναχώρια. Γιατί έχασες την κούπα που θα πίνεις στον καφέ σου. Όχι! Την ήθελε πολύ η Λιάννα. Μήπως να ανοίξουμε ένα e-shop με τις κούπες μας. Πολύ καλή ιδέα. Τις αγοράζουμε 5, να τη βάλουμε 6. Θα πιστώ. Επιχειρηματικό μυαλό. Αλλά ο Θωμάς δεν μπορεί να με ξεγελάσει, Θωμά. Είναι κάτι καλό που χάθηκε. Τουλάχιστον αφού δεν θα έχει την κούπα, δεν θα έχει και τη τηλεόραση. Όχι. Δεν πειράζει. Σαν να λέμε, έχασες την πρωινή σου συντροφιά. Κρίμα. Πάλι καλά, δεν παίζουμε πρωί. Όπως και να έχει. Βλέπουμε τηλεόραση. Καθόλου. Τέλεια. Καφέ πίνουμε. Πίνουμε. Εντάξει, το πίνεις σε χάρτη, είναι οικολογικό. Οπότε, παίρνουμε μια βαθιά ανάσα. Και τρίτη ερώτηση, υπάρχει α, β, γ. Ναι. Αν δεν την ξέρεις, επειδή θυσιάσαμε καλό δωράκι, πες το μου να βοηθήσω, μπορούμε να αλλάξουμε την ερώτηση. Ναι. Εντάξει.
Πόσες φορές συμμετείχε η Άννα Βύση στο Eurovision? Δύσκολη ερώτηση γιατί είναι πολύ νεαρή στην ηλικία. Εγώ θα δώσω 3 πιθανές απαντήσεις. Αν δεν το έχουμε, μου το ξαναλέτε. Α2, Β3, Γ4. Το κοινό, η ησυχία παρακαλώ, γιατί ούτως ή άλλως θα βοηθήσω κι εγώ. Να κάνω κι εγώ λίγο το καλό. Μπράβο, Αλέξανδρε. Μα είσαι πολύ καλός. Δεν απαντήσεις αυτή την ερώτηση? Ναι. Μεγάλη αγωνία. Δεν βλέπω ότι έχει απαντήσει. 3 ή 4. Β. Ο κόσμος τι λέει? Γελάει άραγε στο σπίτι ή χαίρεται? Σίγουρα πάντως κάτι χαρούμενο είναι γιατί είναι σωστό. Ηλιάνα. Ναι. Σάρωσες. Άλλο ένα φακελάκι με τριτόνι είναι δικό σου. Αλέξανδρε. Και ήρθε για τη χαρά. Μπράβο. Και τα παίρνει όλα. Για τις πολύ όμορφες και εύκολες ερωτήσεις. Νομίζω ήταν πάρα πολύ εύκολες, απλά ίσως να μην τη βοηθούσε η ηλικία της. Παρ' όλα αυτά, είδατε ότι στο φακελάκι δεν έχει σημασία η ηλικία, σημασία έχει η τύχη και η καλή διάθεση. Που από το κοινό δεν εισέπραξε θετικά συναισθήματα, απλά πίστευαν ότι η Μαρία θα πάει στο τελικό. Αλλά μπράβο. Τι ζώδιο είσαι? Δίδυμος. Τους έβαλες όλους κάτω. Αν που είπαμε ότι είπαν είναι 30 Μαΐου. 31. Καμία σχέση. Τίποτα δεν θυμάσαι. Πέτει και το μήνα, φιλίτσα μου. 3 φακελάκια με τριτών. Έχω μία. Πώς να το μοιράσουμε? Όπως θέλεις. Πάρε ένα εσύ. Ευχαριστώ. Ένα εσύ. Πρώτη φορά για φέτος παίχτης 5 φακελάκια. Και δεν ξέρω. Τίποτα, σκόνταψα. Πού να πω, δεν ξέρω, μην κάψω πλάνο. Θα ξεκινήσουμε από σένα. Θέλω λίγο να μας ξεγελάσεις. Να μην προδοθείς για να μας καταλάβουμε. Δεν με τρόπο, να μην το δω εγώ. Να κάνουμε και 2 μαντεψιές. Ναι. Α, δεν έχει αντιδράσει όμως. Λοιπόν, εδώ θέλω λίγο να παίξει μουσική, αλλά χαλαρή, να πέσουν οι χτύποι της καρδιάς μου. Έχει γούστο να είναι αυτό που μπορεί να είναι. Δείξω σε παρακαλώ. Απίστευτο. Λοιπόν, παιδιά. Πραγματικά αυτό που ζούμε σήμερα δεν το έχουμε ζήσει ποτέ. Πάλι καλά φοράω το καλά ρούχο μου. Έχουμε το επί2. Είναι το ένα από τα 3 φακελάκια, τα βασικά, τα οποία μπορούν να μας οδηγήσουν στα 1.000 ευρώ. Όμως, τι ψάχνουμε να βρούμε ακόμα? Αν βρούμε στα 2 επόμενα φακελάκια το 150 και το 100, πάμε για 500 ευρώ. Ηλιάνα, περίμενες ότι μπορούσε να έχει τέτοια εξέλιξη στο παιχνίδι? Όχι. Οπότε, ένα νερό στην Ηλιάνα. Φιλίτσα, θέλω αγωνία. Έχουμε το πρώτο από τα 3 που χρειαζόμαστε. Έχουμε το δεύτερο. Πολύ κοντά. Πολύ κοντά. Θέλω να πω, έχω το φακελάκι με το ποσό που ήθελε η Μαρία. 100 ευρώ! Όχι πολύ κοντά. Είναι ένα από τα 3 που χρειαζόμαστε. Άρα, όχι, θα κάνω μετά τον πολλαπλασιασμό. Ήδη είμαστε στα 200 ευρώ, εκτός αν έχει εκεί καραμέλες. Έτσι ακριβώς. Αλλά αν έχω εγώ το 150, πάμε στα 500. Ήδη. Οπότε, πάμε... Πού το έχω, τα χάσα. Πάμε να δούμε αν εδώ, εγώ κρύβω το τρίτο φακελάκι που χρειαζόμαστε για πρώτη φορά να αγγίξουμε το ποσό των 500 ευρώ και συνέχεια αν πάμε για 1000. Θα πάμε για 1000 ευρώ στο συγκεκριμένο επεισόδιο. Δεν έχει ξανά συμβεί ποτέ. Ήδη έχουμε 500 ευρώ, δεν έχει ξανασυμβεί αυτό. Ήρθε απλά, να πω ότι η Ηλιάνα ήρθε απλά για να περάσει καλά. Νομίζω το συγκεκριμένο ξεπέρασε πολύ τα θέλω σου. Πάρα πολύ. Δεν το πιστεύει, κοίταξε τι. Και εγώ δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύει. Αλλά θέλω λίγο να ηρεμήσουμε. Ναι. Ξανά μουσική αγωνία.
Γιατί είναι η πρώτη φορά που μπορούμε να πάμε για τα 1.000 ευρώ μετρητά. Να τα χάσουμε όλα ή να μείνουμε στα 500. 1.000 ευρώ μετρητά, 500 ή 0. Αν το ενεργοποιήσουμε. Αλλιώς μπορεί να μείνεις στα 500 ευρώ που έχεις κερδίσει. Θέλω λίγο να το σκεφτείς καλά. Δεν είναι εύκολη η απόφαση. Νιώθω τους χτύπους της καρδιάς της. Όλοι το νιώθουμε. Και να αρχίσουμε να μετράμε αντίστροφα. Άμα πάρει το κλειδί, συνεχίζει. Αλλιώς σταματάμε εδώ. Είμαστε έτοιμοι από το 5 ξεκινάμε. 5, 4, 3, 2, 1. Όχι. 500 ευρώ μετρητά είναι δικά σου. 500 ευρώ, δεν χορταίνω να το λέω. Λέγε Φιλίτσα, 500 ευρώ. 500 ευρώ μετρητά. 500 ευρώ μετρητά. Απίστευτο επεισόδιο. Δεν έχω λόγια. Και ο κόσμος δεν έχει λόγια, θα μάθουμε στα δύσκολα σε σένα. Αν διάλεγε και συνέχιζε, τι θα διάλεγε? Τι άλλο να πάρει. Θέλω να δω από τη βαλίτσα αν επέλεγε κάτι. Είμαστε οριακά. Είμαστε οριακά. Ανοίγουμε το φακελάκι, ένα κοντινό θέλω. Αν συνεχίζαμε, θα τα χάναμε όλα ή θα πηγαίναμε όντως πήγε για το χιλιάρικο. Τώρα επιλέγεις άφοβα κάποιο, ένα από τα τρία και το ανοίγεις τώρα που εμείς έχουμε αγωνία. Το πήρε και μαζί της. Το πάρει σπίτι της, είναι σίγουρο. Με 500 ευρώ μπορεί να πάρεις πολλά. Έχουμε άλλα 4 γυρίσματα. Λοιπόν. Άρα για να συνέχιζε θα κέρδιζε 1.000 ευρώ μετρητά. Θα έμενε στα 500, αλλά... Σίγουρα ήταν αποφασισμένη να πάρει λεφτά. Δεν είδαμε το 0, είδαμε το ίσον, αλλά με 500 ευρώ θα έφυγε. Άρα καλά έκανε και γλίτωσε όλο αυτό το καρδιοχτύπη. Πιστεύω μετράει ως διπλή. Χρήστο. Άρα το σκορ ξαναήρθε. Είμαστε αυτό που εκπέμπουμε. Η Ιλιάνα μπορώ να πω ότι είχε την άβρα της πάρα πολύ θετική. Οπότε, παιδιά, να σκέφτεστε πάντα θετικά και όλα θα πηγαίνουν καλά. Άσπρο. Ναι. Πώς περάσαμε? Καταπληκτικά, υπέροχα. Νομίζω δεν έχω λόγια. Είναι από τις λίγες φορές που δεν έχω λόγια. Θα χαρούμε πολύ να σε έχουμε ξανά έσω σαν κοινό καθώς δεν μπορεί να ξαναπαίξεις, να μας δίνεις αυτή τη θετική ενέργεια και πραγματικά αν είσαι πάντα τόσο τυχερή στη ζωή σου. Το ευχόμαστε από καρδιάς. Δεν μπορεί να συνεχίσει. Δεν έχει λόγια. Ίσως επειδή είπε, ήρθε και το φακελάκι αντάμισε γιατί είναι δίκαιο. Δεν έχουμε φίλοι λόγια. Εγώ που μιλάω συνέχεια, αυτή τη στιγμή δεν έχω λόγια. Αν θέλετε να τα ζήσετε όλα αυτά, τα social εμφανίστηκαν. Δηλώσεις συμμετοχή. Έχουν μείνει λίγα γυρίσματα ακόμα, φτάνουμε σιγά σιγά προς το τέλος, αλλά δηλώσεις συμμετοχή γιατί είναι μοναδικές εμπειρίες που θέλουμε να τις ζήσουμε και με όλους εσάς κοντά μας. Αλλά κάπου εδώ, άλλο ένα φακελάκι, ήρθε η ώρα να περάσει και αυτό στην ιστορία της τηλεόρασης. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα, την ίδια μέρα, ίδια ώρα και φυσικά στον ίδιο σταθμό. Μέχρι τότε να περνάτε καλά, να χαμογελάτε, να αισιοδοξείτε γιατί ποτέ δεν ξέρετε, μα πάνω απ' όλα να θυμάστε. Στο φακελάκι όμως, κανένας μόνος! Θα την κάνω μια γυαλιά. Το φακελάκι ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Πέρασα πάρα πολύ ωραία παρόλο που έχασα, αλλά δεν μετράει αυτό. Μετράει αυτή η υπέροχη εμπειρία που πρέπει να ζήσει ο καθένας. Πέρασα καταπληκτικά. Έγινε κάτι που δεν το περίμενα με τίποτα ποτέ. Και εννοείται ότι θα ξανάρθω προφανώς. Ήταν φοβερά τρομερή εμπειρία. Αξίζει δηλαδή να έρθει ο καθένας. Και τώρα που τελειώνουν και τα γυρίσματα είναι μεγάλη ευκαιρία.